Ε, θα είναι τυπικό να πω ότι σας συγχαίρω για την διοργάνωση, τα σωματεία και όλους για το θέμα και τη θεματολογία που υπάρχει. Δεν είναι αυτό όμως το ζήτημα. Το ζήτημα είναι ότι υπάρχει μια Λάρκο η οποία θέλουν να τη σβήσουν, θέλουν να την τελειώσουν. Υπάρχει μια ΔΥΠΑ η οποία προκαλεί με αυτό το πρόγραμμα το οποίο έχει εξαγγείλει και υπάρχει και ένα ερώτημα το οποίο πλανάται καλά. Αν στο Εθνικό Σύστημα Υγείας θα πάει ο Μπολντοζέρης, να το πω έτσι πολύ απλά, ή αυτός ο άνθρωπος που δουλεύει μέσα στη ΣΤΟΑ για να προσφέρει ή να κάνει κάτι, αν ήταν κάτι σοβαρό να πούμε ότι το κάνει. Αλλά για τα μάτια του κόσμου να υπάρχουν τέτοιες λογικές και τέτοιες διαδικασίες από μια κυβέρνηση η οποία απέτυχε παταγωδώς, απέτυχε, δεν έκανε κάτι άλλο, στο θέμα Λάρκο, διαχείρισης Λάρκο, αλλά απέτυχε και κάτι άλλο, αγαπητοί φίλοι. Απέτυχε να εφαρμόσει την ίδια την νομοθεσία της. Απέτυχε αυτά τα οποία έλεγε ότι θα κοιτάξουμε να αξιοποιήσουμε για ένα μεταβατικό στάδιο όσο πολύ περισσότερο μπορούμε τις εγκαταστάσεις και το πλούτο να έχουμε καλύτερο παραγωγικό αποτέλεσμα. Ούτε αυτό έκανε. Έκλεισε τη Λάρκο, έκλεισε τα πάντα, δημιουργεί ένα ζήτημα τεράστιο σε όλες τις όποιες περιοχές και αν με αυτή την απασχόληση την οποία ευαγγελίζεται και επαγγέλλεται ότι θα κάνει κάτι ιδιαίτερο, τι θα κάνει αλήθεια με αυτές τις θέσεις εργασίας τις οποίες λέει ότι μπορεί να κάνει και πού θα κάνει και μήπως γνωρίζετε αν σε αυτούς που απευθύνονται έχουν αποδεχθεί αυτές τις θέσεις. Βρήκα δημάρχους της περιοχής και λέω τι θέσεις εσείς έχετε ζητήσει ή προτείνετε, λέει ούτε καν ξέρουμε τι μας λέτε. Και εν πάση περιπτώσει μου λέει ένας δήμαρχος και εγώ ρε Γιώργο τι να τους κάνω αυτούς. Τι να τους κάνω, τι να κάνω αυτούς τους ανθρώπους, λέει, τι να χρησιμοποιήσω. Και σώνει και καλά να χρησιμοποιηθούν ή να πούμε ότι κάτι κάναμε για να βγούμε από το αδιέξοδο. Υπάρχει μεγάλο αδιέξοδο, φίλες και φίλοι, για τη Λάρκο αυτή τη στιγμή, για το θέμα το εργασιακό, για το θέμα γενικότερα της περιοχής και σε κάθε περίπτωση 500, 600, 700 θέσεις εργασίας να λείψουν, γιατί λείπουν πραγματικά, είναι ένα ζήτημα τεράστιο για την περιοχή. Και οικονομικά και κοινωνικά και πολιτικά και πολιτιστικά και όπως θέλετε να το πάρετε. Είναι λοιπόν ζήτημα το οποίο οφείλουμε να το αντιμετωπίσουμε. Ξεπερνάει αυτό ίσως το ζήτημα της ημερίδας που είναι πολύ ιδιαίτερο σήμερα. Έχει καθαρά ένα επιστημονικό χαρακτήρα και πραγματικά είναι πάρα πολύ σημαντικό και έπρεπε να γίνει και ίσως και νωρίτερα αυτή όλη η διαδικασία και να ήταν και ένα μήνυμα προς την κυβέρνηση για τα σχέδια τα οποία είχε και τα δεδομένα τα οποία πιστεύω ότι θα προκύψουν από αυτή την ημερίδα, προκειμένου να έβλεπε αν μπορούσε να κάνει κάτι άλλο. Δεν μπορούσε να κάνει κάτι άλλο ή δεν μπορεί, δεν ήθελε. Αυτό είναι. Δεν ήθελε, είχε βάλει ένα προγραμματικό στόχο. Και άκουγα τότε τον Υπουργό, τον κύριο Χατζηδάκη, που λέει, μα τι μιλάτε, με ποιους είστε, και το λέει πού, στην αντιπολίτευση. Γιατί η αντιπολίτευση τότε, Γιάννη το θυμάσαι, ήμασταν κάθετοι σε σχέση με οτιδήποτε γίνεται. Και αυτά είναι τα έργα και οι μέρες μιας συμπεριφοράς και πολιτικής συμπεριφοράς και στόχευσης. Πλήρης απαξίωση και πλήρης αποβιομηχάνηση, αλλά έναν τέτοιο πλούτο το οποίο έχουμε ως χώρα, γιατί δεν το εκμεταλλευόμαστε και αφήνουμε ένα τέτοιο προνομιακό χώρο στον ιδιώτη και σε ποιον άλλον προκειμένου να το αξιοποιήσει. Και τι θα είμαστε εμείς ως χώρα και ως κοινωνία. Εγώ επαναλαμβάνω ότι χαίρομαι για την ημερίδα σήμερα. Χαίρομαι θα παρακολουθήσουμε και τα αποτελέσματά της και τα συμπεράσματά της με πραγματικά ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Όμως, θεωρώ ότι και εσείς το λέτε, αλλά επαναλαμβάνω μαζί με εσάς, ο κόδωνας του κινδύνου είναι ένας και μοναδικός. Απαξιώνεται πλήρως η περιοχή. Απαξιώνεται πλήρως η Λάρκο. Εγκυμονείται μεγάλος κίνδυνος για τα χωριά και για τους δήμους που έχουν σχέση με αυτή την περιοχή και δεν υπάρχει και κανένα άλλο σχέδιο. Το όποιο σχέδιο με τη ΔΥΠΑ και με τα δίθα καλωσορίσματα τα Μητσοτάκη, ελάτε παιδιά να σας δω, και τι μας έκανε, τι είπε. Ανακοίνωση Υπουργείου Οικονομικών ότι τι έγινε, είπε ο κύριος Μητσοτάκης ότι θα κτηρίσουμε την προσωρινή διαταγή του πρωτοδικείου. Αλήθεια. Τα ασφαλιστικά μέτρα είναι αυτά τα οποία αυτό είπε στους εργαζόμενους να τηρήσουμε. Αυτό πήγαν οι εργαζόμενοι να πούνε. Ή να πούνε τι κάνουμε τη Λάρκο. Πού πας εδώ, πώς την αφήνεις έτσι πίσω. Και αυτή είναι μια λυμμένη απόφαση, η οποία δυστυχώς δεν νομίζω ότι αν δεν υπάρξει αντίσταση που συνεχίζεται, αλλά καθολική της όλων μας, θα ανατραπεί. Πρέπει να γίνει κάτι άλλο. Δεν μπορεί να παραμείνουμε έτσι απλώς θεατές από εδώ και πέρα σε αυτά τα σχέδια τα οποία υπάρχουν. Και πάλι καλή επιτυχία στην ημερίδα σας και να είστε καλά.